Όταν ο Φίλιππος πλησίασε τον Χριστό και του είπε ότι ήρθαν οι Έλληνες να τον δουν, ο Χριστός είπε: «Ήρθε η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου». Τι εννοούσε άραγε? Αθήνα. Ένα πλοίο φτάνει στον Πειραιά. Ένας Βυζαντινός πρίγκιπας κατεβαίνει στην πόλη των ονείρων του. Μόλις έχει γλιτώσει άλλη μια φορά τη ζωή του. Έχει την ατυχία να είναι αυτοκρατορικής γενιάς, ανιψιός του Μεγάλου Κωνσταντίνου, γιος του αδερφού του. Έχει την ατυχία να βασιλεύει ο γιος του Κωνσταντίνου, ο εξάδερφός του Κωνστάντιος, που σκότωσε τον πατέρα του όταν εκείνος ήταν μικρός και πρόσφατα δολοφόνησε τον αδερφό του Γάλλο. Έχει την ατυχία να μεγαλώσει ορφανός και από μητέρα, φυλακισμένος σε διάφορα μακρινά κάστρα, περιμένοντας τον αγγελιοφόρο με τη διαταγή της εκτέλεσής του. Έχει την ατυχία να τον μοιήσει στον χριστιανισμό ένας δύστροπος επίσκοπος και η μόνη του παρηγοριά είναι ο ευνούχος παιδαγωγός του που του διαβάζει Όμηρο. Μισεί τον βασιλιά, μισεί τον χριστιανισμό. Είναι ερωτευμένος με την αρχαία Ελλάδα και χάρη στην εύνοια της αυτοκράτηρας Ευσεβίας το όνειρό του γίνεται πραγματικότητα και του δίδεται η άδεια να έρθει στην Αθήνα, στην πόλη των φιλοσόφων, να σπουδάσει φιλοσοφία. Ο πρίγκιπας αυτός είναι ο Φλάβιος Κλαούντιος Τζουλιάνος, γνωστός ως Ιουλιανός ο Παραβάτης. Και βρισκόμαστε στο σωτήριο έτος 354 μετά Χριστόν. Αν ήταν χριστιανός θα έκανε το σταυρό του, αλλά αν και βαπτισμένος δεν νιώθει χριστιανός. Πηγαίνει στον Παρθενώνα να ευχαριστήσει την Αθηνά. «Ω δεσποινά μου, το στεφάνι αυτό σου φέρνω, πλεγμένο με λουλούδια από άσπυλο λιβάδι. Εκεί μήτε βοσκό στα πρόβατα τολμά να φέρει, μήτε και σιδερένιο ακούστηκε θρεπάνι. Η μέλισσα μόναχα εκεί την άνοιξη διαβαίνει και η εδώς με τη δροσιά του Ηριακιού ποτίζει. Μόνο οι σοφοί από τη φύση τους μπορούν να δρέπουν άνθη, στους κακούς δεν επιτρέπεται. Ο Ιουλιανός εναποθέτει με σεβασμό τα λουλούδια στο άγαλμα της αγαπημένης του θεάς. Βγαίνει από τον ναό και θαυμάζει τα αρχαία μνημεία και τα επιβλητικά οικοδομήματα με τα οποία Ρωμαίοι φιλέλληνες αυτοκράτορες, όπως ο Ανδριανός, έχουν στολίσει την πόλη. Ευτυχισμένος αναφωνεί ένα στίχο από τις βάκχες του Ευρυπίδη. «Αυτή καπάσα γη χορεύσει. Να, τώρα ολόκληρη γη θα μπει στο χορό». Κατεβαίνοντας από τον Ιερό Βράχο, δεν μπορεί παρά να προσέξει το βήμα στην Πνίκα, εκεί που ο Απόστολος Παύλος έχει μιλήσει για έναν άγνωστο Θεό και προσκάλεσε τη θυμηδία στους Αθηναίους όταν μίλησε για την Ανάσταση του Θεού αυτού. Αν ήταν εκεί, σκέφτηκε ο Ιουλιανός, κι αυτός θα γελούσε. Βρισκόμαστε στον 4ο αιώνα. Η αυτοκρατορία έχει αλλάξει. Πρωτεύουσα είναι τώρα η Κωνσταντινούπολη, η Νέα Ρώμη. Τα πάντα έχουν αλλάξει. Ο χριστιανισμός έχει μπει με το σπαθί του στην ιστορία. Το δικό του σπαθί, το Σταυρό. Η Ρώμη έχει κατεβάσει το σπαθί, έχει παρατήσει τα βασανιστήρια και τους τροχούς και το Κολοσσέο δεν παρουσιάζει πια σαν θέαμα τον άνθρωπο που μαρτυρεί για την πίστη του. Μπορεί οι Αθηναίοι να γύρισαν την πλάτη του στο κήρυγμα του Παύλου, όμως ο γλυκής λόγος του Ιησού, σαν δροσερή βροχή, έχει πέσει στις άνυδρες καρδιές των κατοίκων της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ο χριστιανισμός με τον Μεγάλο Κωνσταντίνο βρίσκεται πια στην κεντρική σκηνή της ιστορίας. Στη
Στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο που συγκαλεί ο Μέγας Κωνσταντίνος το 325 στην Νίκαια, η Ορθοδοξία αντιμετωπίζει με επιτυχία την πρώτη μεγάλη αίρεση, τον Αριανισμό. Ο Αυτοκράτορας, νεοφώτιστος χριστιανός, αρχίζει το λόγο του με χρησμούς της κοιμαίας Σίβυλας για τον ερχομό του Μεσσία. Οι αιρέσεις ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια. Οι απολογητές από τον 2ο αιώνα και οι μεγάλοι πατέρες όπως ο Βασίλειος συνειδητοποιούν γρήγορα ότι τα επιχειρήματα των αιρετικών έχουν τις ρίζες τους στα διάφορα φιλοσοφικά συστήματα. Ο χριστιανισμός μαθαίνει το αλφαβήτα της ιστορίας. Τώρα πρέπει να μάθει και τα υψηλά γράμματα. Η φιλοσοφία εκείνη την εποχή δεν είχε τη σημερινή ακαδημαϊκή της έννοια, αλλά ήταν άμεσα συνδεδεμένη με τη θεολογία. Και οι μεγάλοι φιλόσοφοι και τραγωδοί ήταν θεολόγοι στο βαθμό που αναζητούσαν απαντήσεις στα αιώνια ερωτήματα του ανθρώπου. Ότι Θεός ή μη Θεός ή το μέσον. Τι είναι Θεός, τι μη Θεός και τι είναι ανάμεσά τους. Ποιος θα το πει θνητός πως το βρε, καιρό πολύ εξετάζοντας τα πάντα, μια και το βλέπει εδώ και εκεί των Θεών οι γνώμες να πηδούν και πάλι στο ενάντιο να γυρνάνε, ανέλπιστα και αλόγιστα. Ελένη, εσύ του Δία θυγατέρα, σαν άσπρος κύκνος ο γονιός σου, στον κόρφο σε έσπηρε της Λίδας. Ύστερα σε όλη την Ελλάδα σε είπαν άδικοι, άπιστοι, άθεοι, προδότρα. Σκέφτηκε άραγε ο μετέπειτα αυτοκράτορας Ιουλιανός ότι τα όσα ακούγονταν στην τραγωδία του Ευρυπίδη για την Ελένη, προδότρα, άπιστοι, άδικοι, άθεοι, μπορεί να ακούγονταν κάποτε και για τον ίδιο. Οι Αχαιοί πολεμούσαν απεγνωσμένα να πάρουν από τα χέρια των Τρώων τον νεκρό Πάτροκλο. Του Αιακίδη όμως τα αθάνατα άλογα δεν δέχονταν να μπουν στη μάχη, μόνο παράμερα θρηνούσαν τον ηνίοχό τους, μόλις τον ένιωσαν πεσμένο μες στη σκόνη, αφανισμένο από το φωνικό χέρι του Έκτορα, ακίνητα, ζεμένα στο πανέμορφο άρμα, έσκυβαν το κεφάλι τους στο χώμα και έρεαν δάκρυα θερμά στη γη από τα βλέφαρά τους, ποθώντας και θρηνώντας για τον ηνίοχό τους. Έτσι που μύρονταν, τα είδε ο Δίας, τα σπλαχνίστηκε, κίνησε το κεφάλι του και μόνος του μιλούσε. Δυστύχα και έρμα, τι σας χαρίσαμε στο βασιλιά Πηλαία, σε ένα θνητό εσάς αγέραστα και αθάνατα να συμμερίζεστε τη μοίρα των δύσμυρων ανθρώπων. Πλάσμα πιο άθλιο από τον άνθρωπο δεν βρίσκεται στη γη, όσα σαλεύουν και ανασένουν πάνω της. Άραγε δεν έκανε εντύπωση στον Ιουλιανό η σκληρότητα της ιδεολολατρικής θεολογίας? Ύστερα από τόσες φαγές, τα θάνατα άλογα του θρηνούσε ο Δίας και όχι τους ανθρώπους. Μεγαλώνοντας όμως αυτός ο τόσο καλλιεργημένος πρίγκιπας δεν διάβασε τον Προμηθέα του Εσχύλου, δεν πρόσεξε την προφητεία του Ερμή για το βασανισμένο ήρωα. Ο Ερμής προφητεύει στον τιμωρημένο Προμηθέα ότι η βασιλεία του Δία τελειώνει και 13 γενιές αργότερα θα εμφανιστεί ένας άλλος Θεός που θα τον απελευθερώσει. Το χρόνο της παράστασης του δράματος με το χρόνο της γέννησης του Χριστού χωρίζουν ακριβώς 13 γενιές. Αυτός ο ελληνικός κόσμος που τα θαυμάσια μνημεία του τα βλέπουμε πίσω μου ήταν ένας κόσμος που ζούσε μέσα σε ένα θρησκευτικό παραλήρημα. Θα έχετε προσέξει ότι όλα τα έργα είναι θρησκευτικά, όπως και όλη η λογοτεχνία τους. Αυτή που έτρεφε το λαό ήταν θρησκευτική, από τον Όμηρο μέχρι την αρχή της φιλοσοφίας. Και σε αυτόν τον κόσμο μέσα τον τρεφόμενο και συγκλονιζόμενο από θρησκευτικούς προβληματισμούς δούλεψαν όλοι οι μεγάλοι άντρες και γλύπτες και ζωγράφοι και αρχιτέκτονες και οι τραγικοί ποιητές. Όλοι ήταν θεολόγοι. Και εμείς
οφείλουμε να δεχτούμε ότι ο κόσμος αυτός είχε τον προβληματισμό του και ήθελε κάπου να καταλήξει. Το κύριο στοιχείο μέσα σε όλη αυτή την προβληματική των αρχαίων Ελλήνων ήταν η δικαιοσύνη. Πίστευαν ότι υπάρχει μια δικαιοσύνη, μια αρμονία η οποία μόνον τιμωρεί. Διός πλαγάν έχου συνυπήν, λέει ο ποιητής. Δηλαδή έχουν να πούνε για το χτύπημα που κάνει ο Δίας. Και μέσα σε αυτά τα χτυπήματα δεν ήξερε ο καθένας αν και αυτός θα βρεθεί κάποτε να χτυπηθεί έτσι. Ποιος θα μπορούσε να πει ότι ήταν αναμάρτητος. Και ζούσαν οι άνθρωποι παρόλη την άνθηση του πολιτισμού, παρόλα τα σπουδαία έργα που έκαναν, ζούσαν μέσα σε έναν πόνο και έναν φόβο. Και αυτός ο φόβος τους έκανε να κάνουν και τα έργα, τις λογοτεχνίες τους, τις τραγωδίες τους και αργότερα και όλα τα έργα που συνιστούσαν τον πολιτισμό τους. Και η ενθουσιαστική υποδοχή που έγινε από τον ελληνικό κόσμο στον χριστιανισμό, στο Ευαγγέλιο, οφείλεται στο ότι το Ευαγγέλιο δεν έφερε μια ανώτερη φιλοσοφία, έφερε αυτήν την ανακαίνιση της καταφθαρήσας φύσης του γένους ημών. Δηλαδή ξανάφτιαξε τη φύση όπως ήταν στην αρχή της δημιουργίας. Είναι δηλαδή μια αποκάλυψη μιας ζωντανής πραγματικότητας, κάτι που έλειπε και μάλιστα φάνηκε πολύ περισσότερο αργότερα με την φιλοσοφία που δεν ήταν τίποτε άλλο παρά εκλεπτισμένες σκέψεις. Το θέατρο του κόσμου, όπως έχει πει ο Παύλος, έχει ανέβει στη σκηνή του κόσμου. Η ώρα της μεγάλης σύνθεσης. Οι θεατές από κάτω, οι λαοί περιμένουν μία απάντηση. Η κεντρική σκηνή της ιστορίας βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη. Όμως οι μεγάλοι πρωταγωνιστές της περίοδου θα συναντηθούν στην Αθήνα. Ένας τραγικός πρίγκιπας και δύο Άγιοι. Ο Ιουλιανός, ο ένθερμος υποστηρικτής του ελληνικού πνεύματος και της αρχαίας θρησκείας, και οι δύο Καπαδόκες, από μεγάλη γενιά, που έρχονται στην Αθήνα για να ξεχωρίσουν τα ρόδα της ελληνικής σκέψης από τα αγκάθια της θρησκείας της. Είναι ο Βασίλειος ο Μέγας και ο Γρηγόριος ο Θεολόγος, από τους σημαντικότερους Αγίους της Εκκλησίας, οι δύο από τους περίφημους τρεις ιεράρχες, με τον Ιωάννη Χρυσόστομο. Ο Ιουλιανός και οι δύο Καπαδόκες ξεχωρίζουν ανάμεσα στα αρχοντόπουλα που σπουδάζουν στην Αθήνα για την απλή, σχεδόν ασκητική ζωή τους και για τη σοβαρότητα με την οποία αντιμετωπίζουν τις σπουδές τους. Ο Ιουλιανός έχει λάβει χριστιανική παιδεία και έχει παρακολουθήσει μαθήματα κοντά στο μεγάλο ειδωλολάτη δάσκαλο Λιβάνιο και έχει μοιηθεί στον νεοπλατωνισμό του φιλοσόφου Ιάμβλιχου. Ο Βασίλειος καταγόταν από αρχοντική γενιά και αυτός. Οι γονείς του πατέρα του είχαν ασπαστεί το χριστιανισμό και είχαν καταφύγει επί 7 χρόνια στα βουνά του Πόντου για να γλιτώσουν τους διωγμούς του Ρωμαίου αυτοκράτορα Μαξιμίνου. Ο πατέρας της μητέρας του έγινε μάρτυρας της Εκκλησίας. Ο Βασίλειος πήρε τα πρώτα μαθήματα από τον πατέρα του, που ήταν καθηγητής ρητορικής. Θα συνεχίσει τις σπουδές του στην Κεσάρια της Καπαδοκίας, Λόγων Μητρόπολη, την αποκαλεί ο Γρηγόριος, στην Κωνσταντινούπολη και τέλος στην Αθήνα. Έχει σπουδάσει γεωμετρία, αστρονομία, φιλοσοφία, ιατρική, φαρμακευτική, κοσμολογία, ρητορική και φιλολογία. Και ο Γρηγόριος, του οποίου ο πατέρας ήταν επίσκοπος Ναζιανζού, προερχόταν από πλούσια οικογένεια γεωκτημόνων. Σπούδασε ρητορική και φιλοσοφία στην Ναζιανζό, στην Κεσάρια, στην Αλεξάνδρεια και τέλος στην Αθήνα, όπου θα γνωρίσει τον Βασίλειο και τον Ιουλιανό. Ο Ιουλιανός και οι δύο Καπαδόκες σπουδάζουν κοντά στο χριστιανό ρήτορα Προαιρέσιο, που είχε χαρακτηριστεί ο ρήτορας του αιώνα και του οποίου ο Ανδριάντας είχε στηθεί στη Ρώμη. Θα γνωριστούν, θα εκτιμήσει ο ένας τον άλλον, ο Βασίλειος συμπαθεί το μορφωμένο πρίγκιπα, ο Γρηγόριος πιο δύσπιστος θα κρατήσει κάποια απόσταση από αυτόν.
κάνουν φιλοσοφικές συζητήσεις, όπως ο Πλάτων και ο Σωκράτης στην αγορά. Όλες οι λέξεις είναι εδώ έτοιμες από καιρό. Δήμος, δημοκρατία, Θεός, εκκλησία, μυστήρια, πολιτεία, αρετή, δίκαιος, σόφρον, ήθος, καλός. Μία λέξη μόνο είχαν υποτιμήσει οι αρχαίοι και δεν την είχαν σε μεγάλη υπόλοιψη. Την πίστη. Μία λέξη που επανέρχεται συνεχώς στο λόγο των χριστιανών, οι οποίοι δεν μπορούν να την εξηγήσουν, αλλά θα έδιναν και τη ζωή τους για αυτή. Λέξη ξένη στην ελληνική φιλοσοφία. Ο Ιουλιανός βαθύτατα ενοχλημένος θα τους πει: εσείς οι χριστιανοί δεν ξέρετε παρά μία λέξη, την πίστη. Πίστη που μετακινεί βουνά, πίστη που κάνει θαύματα, πίστη που μεταμορφώνει, πίστη που φτιάχνει αυτοκρατορίες, πίστη που δημιουργεί πολιτισμούς, πίστη που αλλάζει την ιστορία, πίστη, μια λέξη αμφισβητούμενη που ξεπερνά την ανθρώπινη σκέψη, πίστη που αναζητά τον Θεό και παραδίδεται μόνο σε Αυτόν, πίστη που δεν παρουσιάζει τον απομηχανής Θεό στα αρχαία θέατρα, αλλά τον αναστημένο Θεό στην πράξη. Κάθε Κυριακή οι δύο Καπαδόκες παίρνουν τον δρόμο για την εκκλησία. Μια μικρή βασιλική που βρισκόταν πίσω από τον ναό του Ολυμπίου Διός, με τα λείψανα του μάρτυρα Λεωνίδη από την Κόρινθο. Στην λειτουργία όμως, όταν ο ιερέας λέει «μη της των κατηχουμένων, οι κατηχούμενοι προέλθετε», οι δύο νέοι βγαίνουν έξω από τον ναό. Δεν έχουν βαπτιστεί ακόμα. Αντιθέτως ο Ιουλιανός, αν και βαπτισμένος χριστιανός, μοιείται κρυφά, από φόβο μήπως το μάθει ο Κωνσταντιος, στα απαγορευμένα ελευσίνια μυστήρια. Ο χριστιανισμός απουσιάζει από τη νέα σύνθεση που ονειρεύεται ο Ιουλιανός. Τον θεωρεί ασύμβατο με την ελληνική φιλοσοφία και τον ελληνικό πολιτισμό γενικότερα. Δικά μας είναι η ρητορική και οι τέχνες της Ελλάδος και η λατρεία των θεών της. Σε εσάς απομένει η αμάθεια και η βαρβαρότητα και τίποτα παραπάνω. Αυτή είναι η σοφία σας. Βλέπει γύρω του την παρακμή του κόσμου που αγάπησε. Ακόμα και στον Παρθενώνα η ξύλινη οροφή έχει καταρρεύσει και ο ναός έχει λαιλατηθεί από το 200 μετά Χριστόν από τους Γότους έρουλους. Μετά την απόφαση του Αριανού Κωνσταντιου να απαγορευτούν οι θυσίες, τα αρχαία ιερά αρχίζουν και ερημώνουν. Καθώς αρχίζει να βραδιάζει, ο βασίλειος βγαίνει από το δωμάτιο να πάρει λίγο αέρα. Ζαλισμένος από τις έντονες συζητήσεις δασκάλων και μαθητών. Το δροσερό αεράκι που έρχεται από τον ημιτό τον βρίσκει κάτω από την Ακρόπολη. Άξιζε άραγε το μακρινό και πολυδάπανο ταξίδι εις τις χρυσές Αθήνες, την πόλη που ήταν λόγων έδαφος, ή ήταν κενή μακαρία, μια κούφια ευτυχία, μάταιος κόπος. Πέφτει σε περισυλλογή. Τι άλλαξε μέσα του? Τι αυξήθηκε, τι μίκρινε, τι μεγάλωσε, τι λιγόστεψε, τι ομόρφινε, τι ασχήμινε, τι κέρδισε, τι έχασε. Από την άλλη μεριά της Ακρόπολης, ο Ιουλιανός σταματά μπροστά στη σπηλιά φυλακή του Σωκράτη. Δειλινό, σκέφτεται. Τέτοια ώρα έπιε ο Σωκράτης στο κόνιο. Το 355 μετά Χριστόν, όταν έρχεται η διαταγή να παρουσιαστεί στον αυτοκράτορα, ο Ιουλιανός φεύγει από την Αθήνα σίγουρος ότι πηγαίνει στο θάνατό του.
βλέπει τον Κωνσταντιο να τον ντύνει με τη βασιλική πορφύρα και να τον ανακηρύσει καίσαρα της Δύσης και διάδοχό του. Τελευταίος απόγονος της γενιάς του Μεγάλου Κωνσταντίνου στέλνεται να πολεμήσει τα γερμανικά φύλλα που λαιλατούν τις δυτικές επαρχίες της Γαλατίας. Παντρεύεται την αδερφή του Κωνσταντίου, Ελένη, που θα πεθάνει νωρίς και ζει μοναχικά μετά το θάνατό της. Ο Βασίλειος και ο Γρηγόριος θα φύγουν για την Καπαδοκία, έχοντας εντυπωσιάσει τους Αθηναίους με το ήθος και τη σοφία τους, τόσο που τους ζητούν να μείνουν και να διδάξουν. Όμως οι δύο Καπαδόκες είχαν πάρει από την Αθήνα ό,τι τους χρειαζόταν. Αν και άπειρος στα στρατιωτικά, ο Ιουλιανός αποδεικνύεται άριστος στρατηγός και πολύ αγαπητός στο στράτευμα. Αποθεί τους Φράγκους και τους Αλαμανούς πέρα από το Ρήνο και αναδιοργανώνει εκ βάθρων τη διοίκηση της Γαλατίας. Το 357 εγκαθίσταται στη Λουτέτσια, το σημερινό Παρίσι. Και ενώ ο Ιουλιανός αποδεικνύεται άξιος κυβερνήτης, ο Βασίλειος επιστρέφει στην Καισάρια και εργάζεται για λίγο ως καθηγητής ρητορικής από τον πατέρα του. Η μητέρα του γυναίκα ένθεη, τα αδέρφια του ευσεβή. 5 από τα 9 θα γίνουν άγιοι της Εκκλησίας. Μεταξύ αυτών ο περίφημος Γρηγόριος Νήσης. Βαπτίζεται το 358 και φεύγει για την έρημο να γνωρίσει το μεγάλο κίνημα του μοναχισμού της Ανατολής, όπου ασκητές αναχωρούν από τον κόσμο τούτο για την έρημο, αναζητώντας μέσα από την άσκηση τον Θεό. Θα γυρίσει στην Καπαδοκία το 359 και θα μοιράσει τη μεγάλη περιουσία του στους φτωχούς. Γράφει στον Γρηγόριο: «Ο Θεός έδωσε πολλά κτήματα στην οικογένειά μας και βλέπω καθαρά πως αν δεν τα μοιράσω στους φτωχούς δεν θα μπορέσω να προχωρήσω στην οδό της τελειότητας. Μα το λέω σε σένα που ξέρεις πόσο είμαστε ένα. Νιώθω μέσα μου χαρά. Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω, αλλά πιστεύω ότι η χαρά αυτή είναι από τον Θεό». Το 359 πεθαίνει η προστάτηδα του Ιουλιανού αυτοκράτηρα Ευσεβία. Ο Κωνσταντιος διατάσσει το στρατό να κινηθεί ανατολικά για να πολεμήσει τους Πέρσες και τα στρατεύματα της Γαλατίας επαναστατούν και ανακηρύσσουν τον Ιουλιανό Αύγουστο. Η σύγκρουση του Ιουλιανού με τον Κωνσταντιο είναι αναπόφευκτη και το 361 ο Ιουλιανός κινείται προς την Κωνσταντινούπολη με το στρατό του για να συγκρουστεί με τον Κωνσταντιο, που αρνείται κάθε συμβιβασμό. Στο μεταξύ όμως πεθαίνει ο Κωνσταντιος, ορίζοντας διάδοχό του τον Ιουλιανό. Έτσι, ο άνθρωπος που δεν ήθελε να γίνει βασιλιάς μπαίνει θριαμβευτικά στην Κωνσταντινούπολη. Τον συνοδεύει η φήμη του Χριστού Αυγούστου και ο ίδιος είναι σίγουρος για την εύνοια των θεών του και ιδιαίτερα της θεάς της Σοφίας Αθηνάς. Ο Βασίλειος δεν είναι μόνο ένας θεωρητικός θεολόγος και λόγιος, αλλά και μεγάλος κοινωνικός μεταρρυθμιστής. Ενδιαφέρεται για τους δούλους, τους φτωχούς, για την ελάφρυνση της φορολογίας του λαού, για τις αδικίες που υφίστανται οι άνθρωποι από την εξουσία. Ποιος είναι πλεονέκτης? Όποιος δεν περιορίζεται στα απαραίτητα. Ποιος άρπαγας? Εκείνος που αφαιρεί την περιουσία των άλλων. Εσύ δεν είσαι πλεονέκτης? Δεν είσαι άρπαγας? Δεν κρατάς για τον εαυτό σου όσα σου δόθηκαν για να τα διαχειριστείς προς όφελος όλων? Αυτός που γδίνει τον τιμένο θα ονομαστεί λοποδίτης, αλλά αυτός που δεν τίνει το γυμνό, μήπως δεν αξίζει την ίδια ονομασία? Το ψωμί που αποθηκεύεις είναι του πεινασμένου. Τα ρούχα που μαζεύεις είναι του γυμνού. Τα παπούτσια που τα έχεις και σαπίζουν είναι του ξυπόλυτου. Τα λεφτά που θάβεις για να μην στα κλέψουν
είναι του φτωχού. Είναι τόσοι αυτοί που αδικείς, όσοι αυτοί που θα μπορούσες να βοηθήσεις. Την ίδια ώρα, στην Κωνσταντινούπολη, η ιστορία δίνει την ευκαιρία στον Ιουλιανό να πραγματοποιήσει το όραμά του. Ένας βασιλιάς πλατωνικός φιλόσοφος και ένας στρατηλάτης που θα επαναλάβει τον θρίαμβο κατά των Περσών σαν τον Μέγα Αλέξανδρο. Αναμορφώνει το κράτος, ενισχύει την δικαιοσύνη και με διατάγματα προσπαθεί να πατάξει την κατάχρηση του δημοσίου χρήματος. Παίρνει μέτρα για τους φτωχούς, ζει ταπεινά και συχαίνεται τις φανφάρες της αυλής. Μειώνει το προσωπικό που βρίσκει στο παλάτι, που έφτανε τις 5.000. Με φρίκη ανακαλύπτει ότι στοιχίζουν στο κράτος περισσότερο από τη μισθοδοσία του στρατού. Καλεί κοντά του λόγιους και φιλοσόφους. Καλεί και τον παλιό συμμαθητή του Βασίλειο, αλλά εκείνος έχει πάρει άλλο δρόμο. Ο Ιουλιανός δεν έχει ξεχάσει το παλιό του όραμα να φέρει μια νέα θρησκεία στην αυτοκρατορία. Καταρχήν επαναφέρει την ανεξιθρησκεία και τοποθετεί ορθόδοξους εξόριστους επισκόπους στις επισκοπές, όπως τον Μέγα Αθανάσιο, για να δημιουργήσει έρηδες με τους Αριανούς. Δηλώνει δημοσίως πως είναι κατά του χριστιανισμού και με διάταγμα απαγορεύει την διδασκαλία των αρχαίων συγγραφέων από χριστιανούς διδασκάλους. «Νομίζεις ότι μόνο εσύ είσαι Έλληνας?» του απαντάει ο Γρηγόριος Νήσης. Όμως ο Ιουλιανός δεν είναι εύκολος αντίπαλος. Πέρα από το ότι είναι αυτοκράτορας, είναι άριστος γνώστης των χριστιανικών και ελληνικών κειμένων, της ρητορικής και συγγραφέας πολλών έργων. Στα κείμενά του ακολουθεί την αντίθετη μέθοδο από τους απολογητές και τους πατέρες. Εκείνοι βρίσκανε τα κοινά σημεία με τον ελληνισμό, ενώ ο Ιουλιανός, όπως φαίνεται στο κείμενό του «Κατά Γαλιλαίων», όπως αποκαλεί τους χριστιανούς, τονίζει τις διαφορές, ψάχνει για αντιφάσεις, κρίνει, συγκρίνει με τον ελληνικό πολιτισμό που τον θεωρεί ανώτερο. Από το χριστιανισμό τον ενδιαφέρει μόνο η κοινωνική αλληλεγγύη και παίρνει κάποια μέτρα κοινωνικής πρόνοιας, γιατί όπως έλεγε, δεν μπορεί οι χριστιανοί να φροντίζουν ξένους και εμείς ούτε τους δικούς μας. Η σπασμωδική απόφαση του Ιουλιανού για την ποινικοποίηση της ελληνικής μόρφωσης των χριστιανών κάθε άλλο παρά επιτυχία είχε. Έφερε μάλλον το αντίθετο αποτέλεσμα. Αποκάλυψε δηλαδή ακόμη περισσότερο τη βαθιά σχέση της ελληνικής σκέψης και του ελληνικού λόγου με την χριστιανική πίστη. Οι χριστιανοί διανοητές είχαν άλλωστε συνειδητοποιήσει ότι ο ελληνικός λόγος και η ελληνική σοφία κάθε άλλο παραΐσαν το αντίπαλο δέος της χριστιανικής πίστεως. Για αυτούς ήταν μάλλον δείγματα της πρόνοιας του Θεού για την ευχερέστερη και επιτυχέστερη διάδοση του Ευαγγελικού μηνύματος. Αντέδρασαν λοιπόν οι χριστιανοί στο διάταγμα του Ιουλιανού. Οι αντιδράσεις ακολούθησαν έναν ιδιαίτερο τρόπο. Οι δύο Απολινάριοι, ο πατέρας και ο γιος, ανέλαβαν ένα ιδιαίτερα εργώδες εγχείρημα. Ο πατέρας Απολινάριος επέλεξε από τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης όσα ήταν γραμμένα στη μορφή της ιστορίας, καθώς και από τα βιβλία του Μωυσέως, και τα μετέγραψε στο ηρωικό λεγόμενο μέτρο, έτσι ώστε οι χριστιανοί να μην είναι άμυροι του κλασικού τρόπου της γλώσσας. Αντίστοιχα, ο γιος Απολινάριος έλαβε τα ευαγγελικά κείμενα και τα απέδωσε με τη μορφή διαλόγων, τα οποία θύμιζαν ιδιαίτερα τους πλατωνικούς διαλόγους. Το εγχείρημα αυτό ήταν ιδιαίτερα επιτυχές. Ο Σωκράτης ο ιστορικός αναφέρει μάλιστα ότι οι δύο Απολινάριοι
με τις δικές τους αυτές προσπάθειες ουσιαστικά απέδειξαν ότι το εγχείρημα του βασιλέως ήταν αιμάταιο. Ο Ιουλιανός επιτίθεται στο Γρηγόριο και άλλους χριστιανούς το 362 και προκαλεί συνέχεια τους πατέρες σε φιλοσοφικό διάλογο. Μόνο που οι πατέρες δεν έχουν να αντιπαραθέσουν ένα ανώτερο φιλοσοφικό σύστημα στον Ιουλιανό. Αντιπαραθέτουν το πρόσωπο, τον Χριστό. Όμως ο Βασίλειος διαισθάνεται τον κίνδυνο να γυρίσουν την πλάτη στην κλασική παιδεία οι νεαροί χριστιανοί και με την περίφημη επιστολή του προς νέους επιχειρεί μια νέα σύνθεση χριστιανισμού και ελληνικής παιδείας, διαφορετική από του Ιουλιανού, την αγαπητική, και ξεχωρίζει τα ρόδα από τα αγκάθια. Όσοι στα συγγράμματα των αρχαίων Ελλήνων δεν αναζητούν μονάχα την ηδίτητα και την χάρη του λόγου, μπορούν να αποκομίσουν και κάποια ωφέλεια για την ψυχή. Και όπως κόβοντας το τριαντάφυλλο αποφεύγουμε τα αγκάθια της τριανταφυλλιάς, έτσι και από τα κείμενα αυτά θα πάρουμε ό,τι είναι χρήσιμο και θα προφυλάξουμε τον εαυτό μας από ό,τι είναι επιζήμιο. Και συνεχίζει. Υπάρχει στο δέντρο ο καρπός, η αλήθεια. Υπάρχουν όμως και τα φύλλα και τα άνθη, η ομορφιά. Ιδού η μεγάλη αλήθεια του Βασιλείου, που κανείς δεν διατύπωσε τόσο καθαρά όπως έγραψε ο καθηγητής Ηλιανός Παπαδόπουλος. Μια τόσο απλή πρόταση κλείνει μέσα της μια τόσο μεγάλη θεολογία. Τη θεολογία του κάλους. Αλήθεια και κάλους είναι ενωμένα. Όσοι δεν έχετε το ένα, δεν έχετε και το άλλο. Αγωνιστείτε να τα βρείτε. Αξίζει και να πεθάνετε γι' αυτά. Έτσι θα ζήσετε. Χριστιανισμός και ελληνισμός. Προσφορά και ζήτηση. Αγάπη και έρωτας. Ο ελληνισμός, σαν μια αέναη κίνηση του ανθρωπίνου πνεύματος, προσπαθεί, ψάχνει, ζητά να έβρει την αλήθεια, δηλαδή το όσιον, το αληθές, το δίκαιο και το ωραίο, από την αρχαιότητα μέχρι ακόμα και σήμερα. Ο χριστιανισμός στο πρόσωπο του Χριστού προσφέρει το όσιον, το αληθές, το δίκαιο και το ωραίο, αφού ο Χριστός είναι η αλήθεια, η ζωή, η οδός και ωραίος κάλλη παραπάντας βρωτούς. Έτσι λοιπόν ο χριστιανισμός και ο ελληνισμός, οι σχέσεις τους ξεκίνησαν και πριν ακόμα γεννηθεί ο Χριστός, με τη μετάφραση της Παλαιάς Διαθήκης από τους Εβδομήκοντα στην ελληνική. Οπότε πλέον ο αναμενόμενος σωτήρας Μεσσίας δεν ήταν μονάχα ο εκλεκτός των Εβραίων, αλλά ο παγκόσμιος σωτήρας, ο παγκόσμιος βασιλιάς, ο παγκόσμιος λυτρωτής. Και ο Χριστός ο ίδιος το εφήρμοσε προς το πρόσωπό του. Γιατί ενώ πήρε τη σάρκα από την Ουδαϊκή φυλή, αφού μόνο αυτοί είχαν μονοθεΐα, πήρε όμως και την μόρφωση, τη γνώση ως άνθρωπος, και ο Ιησούς προέκοπτε σοφία και ηλικία παρά Θεό και παρανθρώπης, λέει το Ευαγγέλιο. Πήρε τον ελληνισμό, ντύθηκε το ελληνικό πνεύμα, το ελληνικό τρόπο του σκέπτεστε. Γι' αυτό και ο ίδιος δεν γεννήθηκε στην Ιουδαία, γεννήθηκε στη Γαλιλαία των Εθνών, όπου κυριαρχούσα γλώσσα ήταν τα ελληνικά. Ο παιδί μεγάλωσε στην Αλεξάνδρεια, ξαναγύρισε στη Γαλιλαία και έκανε τα κηρύγματά του στη Γαλιλαία. Γι' αυτό και όταν ήρθε στην Ιουδαία δεν τον δέχτηκαν οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι. Και επομένως όταν συνάντησε τους Έλληνες, γι' αυτό είπε εκείνο το ωραίο: «Ελήληθεν η ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου», όταν τον εζήτησαν. Προσέξτε, τον εζήτησαν οι Έλληνες να βρουν τον Χριστό. Ο λαός δεν ακολούθησε τον αυτοκράτορα.
Τα αρχαία ιερά, παρά τις λαμπρές τελετές, μένουν άδεια. Όπως του είπε κάποτε ο Μάξιμος ο Εφέσιος, αληθινές θρησκείες Ιουλιανέ είναι οι απλές, αυτές που παρασύρουν την ψυχή, όχι το πνεύμα. Η θρησκεία που επαγγέλεσε αφορά μόνο τους φιλοσόφους. Στη φύση δεν υπάρχει ευσπλαχνία, βασιλεύει αλληλοσπαραγμός. Ούτε αυτό όμως έπεισε τον Ιουλιανό, ούτε ο περίφημος χρησμός της Πυθίας που έφερε στον Ιουλιανό από το μαντίο των Δελφών ο απεσταλμένος του γιατρός ο Ριβάσιος. Είπατε το βασιλεί, χαμέ πέσε δέδαλος αυλά, ου και τη φίβους έχει καλύβην, ου μάντιδα δάφνην, ου παγάν λαλέουσαν, απέσβετο και λάλλον είδωρ. Στην Αντιόχεια, στη μεγάλη γιορτή του Απόλλωνα, Θεό Απόλλωνα, ήλιο, όπως τον αποκαλεί ο Αυτοκράτορας, έρχεται αντιμέτωπος με την αποτυχία του. Φαντάστηκα με το μυαλό μου τη μεγαλοπρέπεια της εορτής, σαν ένας άνθρωπος που βλέπει κάποιο όραμα. Φαντάστηκα ζώα για θυσίες, σπονδές, θυμιάματα, χοροδίες και τους νέους της πόλεως ντυμένους στα λευκά γύρω από το βωμό, με τις ψυχές τους γεμάτες ευσέβεια. Αλλά όταν μπήκα στο ναό, ούτε θυμιάματα υπήρχαν, ούτε καν ένα ζώο για θυσία. Για μια στιγμή απόρρισα και νόμισα ότι βρισκόμουν ακόμη έξω και ότι από σεβασμό περιμένατε το νεύμα μου για να αρχίσει η τελετή. Αλλά όταν ρώτησα ποια θυσία θα πρόσφερε η πόλη στο Θεό, ο ιερέας απάντησε: έφερα μαζί μου από το σπίτι μου μια χίνα, προσφορά στο Θεό. Στον τάφο του μάρτυρα Βαβίλα, απέναντι από τον ναό του Απόλλωνα, βλέπει πλήθος κόσμου να σειραίει για να προσκυνήσει. Ο Ιουλιανός διατάσσει να απομακρυνθούν πάρα αυτά τα λείψανα του μάρτυρα ενώπιον του, γιατί, όπως είπε ο ίδιος, τα λείψανα προκαλούν την οργή του Απόλλωνα. Τη συνέχεια την περιγράφει θαυμάσια ο Καβάφης σε ένα από τα τελευταία ποίηματά του. Το πήραμε. Το πήγαμε το Άγιο Λείψανον αλλού. Το πήραμε. Το πήγαμε εν αγάπη και εν τιμή. Κι ωραία τόντι πρόκοψε το τέμενος. Δεν άργησε καθόλου και φωτιά μεγάλη κόρωσε. Μια φοβερή φωτιά. Και κάει εκεί και το τέμενος και ο Απόλλων. Στάχτη το είδωλο, για σάρωμα με τα σκουπίδια. Έσκασε ο Ιουλιανός και διέδωσε, τι άλλο θα έκαμνε, πως η φωτιά ήταν βαλτή από τους χριστιανούς εμάς. Ας πάει να λέει, δεν αποδείχτηκε. Ας πάει να λέει, το ουσιώδες είναι που έσκασε. Ο Ιουλιανός έχει καταντήσει πλέον μια παροδία φιλοσόφου βασιλιά. Μια φιγούρα γραφική που στο τέλος έγινε μισητή. Η φιλοσοφία ποτέ δεν έθρεψε τις μάζες. Μόνο η πίστη βοηθά όσους δεν έχουν μόρφωση και δυνατό χαρακτήρα να κρατηθούν στην αρετή. Η χαρά και η ευτυχία των πιστών είναι αλλιώτικη από εκείνη των αρχαίων Ελλήνων. Το Ευαγγέλιο ξύπνησε τη μάζα των πονεμένων. Όπου σταματάει η επιστήμη, έρχεται η θρησκεία με το δικό της φως και δίνει λύση. Μόνο ο Θεός σαν τον Χριστό μπορεί να καλύψει τις αδυναμίες της λογικής. Μέσα σε αυτό το τεταμένο κλίμα που επικρατεί στην Αντιόχεια, ο Ιουλιανός θα συναντήσει τον παλιό συμμαθητή του Βασίλειο. Ο Αυτοκράτορας, ντυμένος απλά, χωρίς ακολουθίες και επισημότητες, θα επισκεφθεί τον Βασίλειο σπίτι του και θα τον βρει να μελετά. Έχει προηγηθεί αλληλογραφία μεταξύ τους με το περίφημο ανέγνων, έγνων, κατέγνων. Δηλαδή διάβασα, κατάλαβα και καταδίκασα.
Και η απάντηση του βασιλείου «Ή και ανέγνος ουκ έγνος» ή «έγνος ουκ αν κατέγνος». Δηλαδή, αν και διάβασες, δεν κατάλαβες. Γιατί αν καταλάβαινες, δεν θα καταδίκασες. Θα διαφωνήσουν όπως παλιά. Ο Ιουλιανός θα επιμείνει ότι υπερασπίζεται την Ελλάδα. Ο Βασίλειος θα αντιτείνει ότι Ελλάδα και χριστιανισμός δεν είναι αντίθετα, όπως αυτός νομίζει, και του ζητάει να σταματήσει να προκαλεί αναστάτωση με τις θεωρίες του. Ένωσέ μας όπως το θέλεις ο Χριστός. Ο Χριστός πέθανε. Εγώ είμαι ζωντανός, είναι η απάντηση του αυτοκράτορα. Είσαι ένα ασήμαντο επεισόδιο στη μακραίωνη ιστορία του, απαντάει ο Βασίλειος. Έτσι όπως ερήμωσε ο νους σου, δεν σου μένουν παρά οι διωγμοί. Αλλά από την εποχή του Διοκλητιανού υπάρχουν υπόγειες κατακόμβες στην Καπαδοκία για χιλιάδες χριστιανούς, αν μας κυνηγήσεις. Σε βλέπω να βαδίζεις στην καταστροφή και η ψυχή μου θλίβεται βαθύτατα. Ας προσευχηθούμε, Ιουλιανέ, ο καθένας στο Θεό του, για να βρούμε τη γαλήνη. Και προσευχήθηκαν. Ο Ιουλιανός, θυμωμένος και απογοητευμένος, φεύγει από την Αντιόχεια με το στρατό του για την εκστρατεία κατά των Περσών. Μια πολεμική νίκη θα ανορθώσει το τραυματισμένο κύρος του. Δεν γύρισε ποτέ. Ένα αμφιλεγόμενο δόρυ, περσικό ή ρωμαϊκό, τον πληγώνει θανάσιμα σε μια μάχη και λίγο αργότερα ξεψυχάει στη σκηνή του. Είναι 32 χρονών. Βασίλεψε μόνο 19 μήνες. Η ζωή υπήρξε σκληρή με τον Ιουλιανό, όπως και η ιστορία. Τι μένει από τον Ιουλιανό? Μια μορφή γοητευτική, αλλά μετέωρη στην ιστορία. Ένας τραγικός ήρωας. Η ιστορία δικαίωσε τον δρόμο του βασιλείου, του μόνου που εν ζωή ακόμα ονομάστηκε Μέγας. Ο Ιουλιανός θέλησε να δημιουργήσει μια νέα θρησκεία και μια ιδανική πολιτεία. Ο Βασίλειος συνθέτει τη Θεία Λειτουργία και φτιάχνει την καινή πολιτεία, δηλαδή τη νέα πολιτεία με τη βασιλιάδα. Τελειότατη κοινωνία ονομάζω αυτήν όπου έχει καταργηθεί η ιδιοκτησία. Έχουν εκλείψει οι προσωπικές διαφορές και έχουν εξαφανιστεί οι έρηδες και οι φιλονικίες. Είναι η κοινωνία όπου όλα είναι κοινά. Οι ψυχές, οι γνώμες, τα σώματα και όλα εκείνα με τα οποία τρέφονται τα σώματα. Οι πολλοί ένας είναι. Και αυτός ο ένας δεν υπάρχει μόνος του, αλλά ζει μέσα στους πολλούς.